Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας, ποια ιστορία θα βγάλουμε. Για να δούμε. Ποια ιστορία θα βγάλουμε. Ξεκινάς με μια δύσκολη κάρτα, 10 ράβους, έχεις κουραστεί πάρα πολύ, πιέζεσαι από πολλές υποχρεώσεις, έφτασες στο σημείο που λες ότι εγώ δεν αντέχω άλλο, αλλά πάλι λες ότι έχω κάποιες ευθύνες, κάποιο καθήκοντα. Βασικά αυτό που βγάζεις είναι η κούραση και η πίεση που νιώθεις από το βάρος πολλών υποχρεώσεων. Όμως εδώ δείχνει ότι η πορεία σου ήταν όντως πάρα πολύ δύσκολη μέχρι τώρα, αλλά τελειώνει αυτή η ιστορία. Τελειώνουν όλα αυτά τα βάρη και θα νιώσεις μια απίστευτη ανακούφιση. Βασιλιάς νερού για το παρελθόν, 3 ράβδι για το μέλλον, 9 ξύφη, η σκέψη σου. Όπως σου είπα, είσαι σε μια φάση που έκανες μια πορεία και τώρα πας να δεις για το μέλλον τι έρχεται, τι δεν έρχεται. Έχουμε μια αγάπη στο παρελθόν, η οποία το άτομο που σε ενδιαφέρει αναπολύει και αυτά που ζήσατε. Απ' την άλλη όμως κάνεις ένα λάθος εδώ, που το κάνουμε όλοι σχεδόν όταν είμαστε σε αυτή την κατάσταση. Κάνεις αυτό που λέω αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Τα 9 ξύφη είναι μια δύσκολη κάρτα σε ό,τι αφορά το μυαλό, τις σκέψεις μας, τους εγκλωβισμούς μας. Καταλαβαίνω γιατί με τους 10 ράβδους, αλλά αυτό σταμάτησε το λίγο γιατί νομίζεις ότι δεν υπάρχει διέξοδος στα προβλήματά σου και όλα αυτά. Πάντα υπάρχει διέξοδος, απλά όταν είμαστε σε σύγχυση δεν μπορούμε να τη δούμε καθαρά. Δεν μπορούμε να βρούμε τις διεξόδους. Υπερβολική ανησυχία λοιπόν, κάτι σε βασανίζει, από το οποίο λες θα τρελαθεί το μυαλό μου, θα σκάσει το μυαλό μου. Ένας θυμός, ένα ψυχοπλάκωμα, ένα άγχος, αϊπνία, πρόσεξε το αυτό. Όμως, αν δεν το έχεις εσύ αυτό, το έχει το άτομο που σε ενδιαφέρει. Βασικά και εκείνο το άτομο, επειδή αναπολύει το παρελθόν σας, τι μας λέει, ότι νιώθει πολλές τύψεις για αυτό το παρελθόν, γιατί αναγνωρίζει ότι είσαι η αγάπη της ζωής του, έτσι, ανάλογα αν είσαι αγόρι κορίτσι που ακούς, βλέπει ότι έβαλε το ίδιο πρόσωπο τα εμπόδια στη ζωή σας, θέλει με έναν τρόπο οπωσδήποτε να ηρεμήσετε, να ηρεμήσει αρχικά αυτό το άτομο και ίσως ζητάει κάποιον να τον συμβουλέψει, κάποιον να τον υποστηρίξει, να τον βγάλει και αυτό το άτομο από τα διέξοδα. Ίσως, ξαναλέω, είστε και οι δύο ακριβώς στην ίδια ενέργεια όμως. Να ψάχνετε να βρείτε λύσεις, να βρείτε τα διέξοδά σας και να ζητάτε ίσως από κάποιους να σας υποστηρίξουν, να σας μιλήσουν, να σας καθοδηγήσουν, να σας συμβουλέψουν. Άρα λοιπόν για το μέλλον, έτσι, όλα αυτά έχουν να κάνουν για το μέλλον. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε στο τελευταίο στάδιο του πόνου, του άγχους, του στρες. Μακάρι θα πω εγώ, για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Η αλήθεια είναι με τα 5 ξύφη δεν έχετε και άδικο, γιατί εδώ πέρα κάπως η απώλεια της αξιοπρέπειας, κάπως η εχθρική στάση ανθρώπων, η προδοσία ανθρώπων, συγκρούσεις με ανθρώπους σας έφεραν μια ήττα. Εσείς έτσι το πιστεύετε, ειδικά αυτές τις μέρες, έτσι, το νιώθετε πάνω σας και λέτε ότι γιατί έγιναν όλα αυτά, γιατί αυτές οι προδοσίες, γιατί αυτή η κρυφή στάση ανθρώπων, δηλαδή δρούσαν κρυφά πίσω από εσάς. Παρατηρείτε λοιπόν με την πνευματικότητά σας τώρα πια, με τη διαίσθησή σας, γιατί μάλλον είναι εδώ σαν να λέτε δεν άκουσα και τη διαίσθησή μου στο παρελθόν, μου έλεγε πρόσεχε αυτό, πρόσεχε εκείνο και εγώ έκανα τα δικά μου, λες εσύ. Δεν προστάτευσα τον εαυτό μου, και σιγά σιγά ένα-ένα τα μυστήρια αποκαλύπτονται, αλλά ποιο είναι το θέμα τώρα, ότι εσύ προσπαθείς να τα εξηγήσεις με λογική και αυτά δεν εξηγούνται με λογική.
Οπότε η Μεγάλη Αρία λέει ότι θα στα εξηγήσω με όνειρα, με σημάδια και θα κατανοήσεις λοιπόν γιατί τα πράγματα ήταν κρυφά προς το παρόν και θα έρθουν τώρα ένα-ένα να βγαίνουν στην επιφάνεια. Αποκτάς λοιπόν μια θεϊκή σοφία και θα αρχίσεις να πατάς τα πόδια σου γερά, ειδικά σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε τα ένστικτά σου να αποκτούν ψυχικό βάθος, μια κατανόηση απίστευτη και αυτή η σοφία που θα λάβεις, αυτή η γνώση που λαμβάνεις θα σου φέρει μια ηρεμία, μια γαλήνη. 5 ξύφοι, 5 ράβδι. Έχω παρατηρήσει στα ανοίγματα, όταν βγαίνει μία κάρτα βγαίνει και η άλλη. Άμα θα γυρίσεις πίσω όλα τα βίντεο και έχουν βγει τα 5 ξύφοι, θα βγουν οι 5 ράβδι. 5 ράβδι τα 5 ξύφοι. Τι γίνεται λοιπόν, με τα 5 ξύφη είμαστε σε μία με τις 5 ράβδους είμαστε σε μία φάση που έχουμε μία εξωτερική και εσωτερική πάλι, δεχόμαστε πιέσεις, δίνουμε πραγματικές μάχες με ανθρώπους που δεν αφορούν μόνο εσάς και το άλλο άτομο. Μπερδεύτηκαν και άλλα άτομα ανάμεσά σας. Έχουμε λοιπόν εδώ πολύ διαφορετικές απόψεις, είτε σε εσάς είτε στο άτομο που σας ενδιαφέρει. Εδώ γινόταν στο παρελθόν ένας ανταγωνισμός, ένα bullying γινόταν εδώ και έτσι υπήρχε μια μονομαχία από την οποία έλειπε ο συντονισμός, δηλαδή υπήρχε έλλειψη συντονισμού, άρα δεν μπορούσατε να τα βρείτε μεταξύ σας, γιατί είπαμε είχατε διαφορετικές απόψεις στο παρελθόν ή και οι άνθρωποι που δεν σας στέλνουν μαζί είχαν και αυτή τη διαφορετική τους άποψη. Είχατε αποφασίσει όμως με τους 7 ράβδους, γιατί είστε μαχητές, να παλέψετε με όποιο εμπόδιο και να συναντήσετε μπροστά σας. Από τους 5 ράβδους πήγαμε στους 7 ράβδους. Δείξατε υπομονή, κάποιες φορές αμυνθήκατε για να διατηρήσατε την αξιοπρέπειά σας. Είχατε, λέει, εσωτερική πίστη στις δυνάμεις σας, ότι κάποια στιγμή θα καταλάβει κάποιος το καλό που είστε και δεν θα βλέπει μόνο αυτά που θέλει να δει και να σας προδίδει. Θα καταλάβει ότι εσείς είστε άτομο που ό,τι και να κάνατε, το κάνατε γιατί δίνατε τις μάχες στη ζωή σας και ίσως ήσασταν και από αμυντική στάση να κάνατε κάποιες υπερβολές, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω σε όλη σας τη ζωή παλεύατε, άρα σε όλη σας τη ζωή είχατε αυτό το να μείνουμε. Γενικά είστε σε μια φάση τώρα που θα διατηρήσετε με οποιονδήποτε τρόπο τα όρια σας, δεν θα αφήσετε, βλέπεις εδώ έχει μπροστά όρια, δεν θα αφήσετε ποτέ κανένα άλλο εμπόδιο να ξεπεράσει τα όρια της ψυχικής σας υγείας αρχικά, γιατί είπαμε είναι και μεγάλο κομμάτι στο άνοιγμα μέχρι τώρα το ψυχολογικό σας. Οπότε λέτε ότι θα βάλω όρια και θα τα διατηρήσω αυτή τη φορά τα όρια, δεν θα επιτρέψω σε κανένα δηλαδή, όσο και διαφορετική άποψη να έχει, να προσπαθεί να μου επιβάλλει τα θέλω του, τα θέλω τους κτλ. Άρα είσαι σε μια φάση που δείχνεις επιμονή, θάρρος στις προκλήσεις, αλλά δείχνεις και την αντοχή σου. Μπορεί εδώ τώρα δείχνει ξεκάθαρο ότι κάποιοι ασχολείστε με οραματισμό, διαλογισμό, προσευχή, συζητάτε με το μέσα σας, με το σύμπαν, με το μυαλό σας, ζητάτε βοήθεια από πνευματική δραστηριότητα και έχω και έναν ακόλουθο ράβδον που όλα αυτά τι θα κάνουν σε εσένα, θα σου φέρουν μία θέλω ξανά να ζήσω με ενθουσιασμό. Θα σου φέρουν μία παιδικότητα, το έβγαλε και χθες προχθές κάπου στα ανοίγματα αυτό. Μία παιδικότητα, μία ιδέα, θα αρχίσεις εκεί που ήταν η ζωή σου στάσιμη, θα αρχίσεις να έχεις ενδιαφέροντα, συγκλονιστικό. Θα αρχίσεις μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία βρήκες ότι να ασχοληθείς και με να παθιαστείς και με κάποια πράγματα καινούρια στη ζωή σου. Κοιτάς με θαυμασμό τη ζωή πλέον. Δηλαδή αρχίζεις να καταλαβαίνεις την αξία της ζωής το κάθε δευτερόλεπτο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το πιο σημαντικό πράγμα βασικά είναι πολύ σημαντικό. Έχεις αντιληφθεί την αξία της ζωής στο έπακρο και δεν θέλεις να ξαναφήσεις να μπεις σε πόνο τον οποίο να σε αυτοκαταστρέφει και να σου δημιουργεί καταστάσεις τις οποίες αρρώστενες τον εαυτό σου, εξού και τα όρια που βάζεις. Μάλιστα.
Βέβαια, γιατί έγινες Βασίλης Αξιφών τώρα. Δες τι ωραία, δες τι ωραία στα λέει, πολύ ωραία. Βασίλης Αξιφών, αυτή τη στιγμή βλέπεις, έχεις την ικανότητα να τα δεις τα πράγματα από την κανονική τους πλευρά όλα, με τη λογική. Ε, γιατί η Μεγάλη Ιερή έκανε πολλή δουλειά για να σου εξηγήσει, είπαμε, με τα σημάδια και τα όνειρα τι γίνεται. Τώρα πια είσαι σε μια φάση πιο ανεξάρτητη, θα ανεξαρτοποιηθείς. Ε, η ευφυΐα σου, το μυαλό σου θα καθαρίσει και θα έχει μια διάβγεια απίστευτη, που είσαι σε μια φάση που λες, εγώ τώρα πάλευα για όλη μου τη ζωή, αλλά τώρα τα βλέπω πιο καθαρά τα πράγματα, τα όρια μου είναι απίστευτα και όποιος θέλει να ακολουθήσει, όποιος δεν ακολουθήσει, δεν με νοιάζει. Δηλαδή το έφτασε στο άλλο άκρο. Και όσοι δεν είστε σε αυτή τη φάση θα γίνετε σε λίγο καιρό γιατί παλεύετε. Οπότε όταν παλεύω, είπαμε, ανοίγει και η διάβγειά μου, καθαρίζει και βρίσκω και τις λύσεις. Έτσι λοιπόν μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αδυναμίας και ίσως να μην ήσασταν ανεξάρτητα άτομα, γι' αυτό έβγαλε τους 5 ράβδους, να έλεγχαν κάποιοι τη ζωή σας με κάποιον τρόπο, παίρνετε αυτή την δύναμη πίσω στα χέρια σας. Και το θέμα είναι ότι μπορεί να σκεφτείς ότι αυτό πραγματικά που έψαχνες να μην ήταν αυτό που ήθελες τελικά. Αυτό που έψαχνες, να μην ήταν αυτό που πραγματικά ήθελες. Γι' αυτό και βάζεις και τα όρια και τα stop και όλα αυτά. Και αυτό και λες ότι «ΟΚ, εγώ θα δω τι θα μου δώσεις και θα κρίνω ε, όπως είναι να κρίνω». Επίσης προσπαθείς με έναν τρόπο να τσεκάρεις κάποια πράγματα αυτό το χρονικό διάστημα. Μπορεί να παρακολουθείς με το ίντερνετ κάποιους. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι σε παρακολουθούν και αυτοί. Αλλά υπάρχει ένα τσεκάρισμα εδώ τώρα, μάλιστα. 6 ράβδι, όπα, πήγαμε 5 ράβδι, 7 ράβδι, 6 ράβδι, τι ωραία ενέργεια. Μία νίκη λοιπόν, είσαι σε μια φάση που θα πάρεις μια νίκη που δεν μπορείς να φανταστείς πόσο περήφανος θα νιώσεις για σένα. Γιατί θα επιτύχεις το μεγαλύτερό σου ή τους μεγαλύτερούς σου στόχους. Καταπληκτικά. Η δύναμη σου λοιπόν θα δαφνοστεφανωθεί και κάποιοι θα σε επιφημίσουν για αυτό που είσαι, για αυτό που υπέμεινες, για τέλος πάντων να αποκτάς επιτυχία, φήμη και πολύ μεγάλη περηφάνεια για σένα. Γιατί προσπάθησες και γιατί κατάλαβες ότι είσαι μοναδικό άτομο, μοναδικό και κανένας δεν μπορούσε να συγκριθεί μαζί σου. Εσύ έκανες το λάθος στο παρελθόν ότι έκανες συγκρίσεις. Φοβήθηκες, οι ανασφάλειες σου ήταν πολλές και έδειξες κάποιες φοβίες απέναντι σε κάποιες καταστάσεις. Οπότε όταν ανακάλυψες την δύναμη σου, έγινε αυτό το πράγμα ότι είδες ότι δεν μπορείς να συγκριθείς με κάποιον, γιατί δεν υπάρχει κάποιος να συγκριθείς. Όπως και εγώ δεν μπορώ να συγκριθώ με κάποιον. Μπορεί να αρέσω σε 5 άτομα, σε 100, δεν μιλάω για ομορφιά, σαν οντότητα. Και μπορεί να μην αρέσω σε 1 εκατομμύριο κόσμο. Και μπορεί και το ανάποδο. Αλλά δεν μπορεί να με συγκρίνει κάποιος με κάτι άλλο. Αυτό το κομμάτι της σύγκρισης είναι λάθος για μένα. Δεν μπορείς να συγκρίνεις τα σύγκρατα. Τι να συγκρίνεις. Είμαστε όλοι διαφορετικοί. Άλλο να είμαστε ταιριαστοί εμείς οι δύο και άλλο να πει κάποιος ότι εγώ δεν αξίζω γιατί το πόδι μου είναι πιο ψηλό. Παράδειγμα, δεν έχει καμία σχέση. Ή γιατί μαγειρεύω καλά και ο άλλος δεν μαγειρεύει καλά. Εγώ μπορεί να έχω άλλα καλά στοιχεία και το άλλο άτομο να έχει άλλα καλά στοιχεία. Δεν μπορείς να συγκρίνεις. Οπότε αυτό βλέπεις εσύ τώρα για τον εαυτό σου, σε αυτή τη φάση είσαι. Και λες ότι κακώς υπέμεινα το να συγκρίνω τον εαυτό μου με άλλες καταστάσεις, γιατί δεν με διάλεξε ο Βαγγέλης, γιατί με άφησε ο Βαγγέλης, γιατί πήγε με την Ελένη ο Βαγγέλης και δεν με έμεινε μαζί μου. Τι καλύτερο είχε η Ελένη από μένα. Τίποτα. Ήτανε η ανοριμότητα ενός ανθρώπου τη στιγμή που ήσασταν μαζί να μην μπορεί να καταλάβει την αξία σου. Τίποτα άλλο. Και δεν μιλάω εγώ για ομορφιές, έτσι το διευκρινίζω, γιατί για μένα η ομορφιά είναι κάτι τελείως διαφορετικό από κάποιον που λέει «Αχ, τι όμορφο είναι αυτό» ή «Τι κούκλα είναι αυτή», πλαστικοποιημένη και μόλις ανοίξει το στόμα κάποιος να εξαφανιστείς. Μένα η ομορφιά μου αρέσει να έχει ένα επίπεδο ενεργειακό, να έχει την καλοσύνη. Η ομορφιά, ξέρεις πόσο όμορφος δείχνεις όταν έχεις καλοσύνη και γλυκύτητα μέσα σου. Έχεις ένα φως, μια ηρεμία.
που σαν να έχεις κάνει 200.000 μπότοξ, να σου το πω έτσι. Όταν είναι κάποιος ευτυχισμένος και τα έχει βρει με τον εαυτό του, όλα τα άλλα είναι άστο. Τέλος πάντων, ο καθένας όπως το βλέπει. 4 πεντάκτηνα λοιπόν, είσαι σε μια φάση που τώρα αρχίζεις να λαμβάνεις και να κατακτάς, να λαμβάνεις, να κατακτάς και να αρνείσαι να μοιραστείς τα κεκτημένα σου, αυτά που δούλεψες τόσο καιρό με τον εαυτό σου, και θα κάνεις τον εαυτό σου να είναι τόσο ασφαλής που δεν θα μπορεί να μπει τίποτα στη ζωή σου αν δεν έχει αξία για σένα, τις δικές σου αξίες. Έτσι. Οπότε θα έχεις τον έλεγχο της ζωής σου, παίρνεις τον έλεγχο της ζωής σου στα χέρια σου. Καλά, αυτό τώρα που έχει βγει είναι συγκλονιστικό για μένα, έτσι, να ξέρεις εδώ. Αυτό που διαβάζω τώρα εδώ είναι συγκλονιστικό. Κάποιος που μπαίνει σε τέτοια διαδικασία, σε τέτοια ενέργεια, έχει στάσει πάρα πολύ ψηλά. Γι' αυτό είσαι και τόσο κουρασμένος ή κουρασμένη. Περίμενες χρόνια ίσως γι' αυτό, έκανες αυτή την εκπαίδευση χρόνια. Γιατί έχουμε ήλιο στον Ταύρο εδώ. Ο Ταύρος είναι μακροχρόνια ενέργεια. Δεν γίνονται αυτές οι αλλαγές σε μία μέρα, γι' αυτό είπαμε και η κούραση. Με την Πανσέλινο λοιπόν αυτή που είχαμε, φυσικά και δεν επηρεάζει μόνο την ημέρα που την είχαμε, είναι σαν να βγάζεις όχι επανάσταση από μέσα σου, αλλά όχι για άσχημα πράγματα. Είναι το αστέριο υδροχόος που ήταν η Πανσέλινος, έτσι. Είναι η θεραπεία, είναι το μυαλό σου, η διάβγεια, είναι ότι σου αποκαλύπτονται μπροστά σου τα όνειρά σου, που εσύ μπορεί, ξαναλέω, να πίστευες ότι ήταν άλλα τα όνειρά σου και τώρα σου ξεκαθαρίζει πού πας, γιατί πας. Και εσύ λες ότι τώρα αισθάνεσαι ότι ήρθε η ώρα να κάνεις οποιοδήποτε όνειρό σου πραγματικότητα. Οπότε λες ότι δεν τελειώνει ποτέ τίποτα εάν δεν φύγουμε από αυτή τη ζωή, Παναγία μου. Οπότε κάθε δευτερόλεπτο για σένα τώρα πια είπαμε έχει τη μοναδική αξία μέσα από την απόλυτη αποκάλυψη της πίστης σου για το ανώτερο που είσαι και για το μέλλον που έρχεται. Αποκαταστάται λοιπόν η ψυχική σου ηρεμία και η υγεία, εξού και η θεραπεία του υδροχώου. Η Πανσέλινος αυτή μας φέρνει αποκαλύψεις να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας, γιατί όταν τον αντιμετωπίσεις το φόβο θα δεις ότι τελικά όλα ήταν τίποτα. Όλα έχουν μια ομπρέλα του φόβου. Όταν φύγει ο φόβος, ανασάνουμε. Να μην ξεχνάς να παίρνεις 3 βαθιές πνοές και 3 βαθιές εκπνοές 3 φορές την ημέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, σαν φάρμακο, να αναπνέεις σωστά. Ποιο είναι το θέμα τώρα, ότι γίνεσαι πιο ανθρώπινη τώρα, πιο γλυκιά. Έχει πόσες μέρες σου το λέω αυτό. Είναι ολόιδια ιστορία, αλλά έτσι είναι αυτή η Πανσέλινος. Γι' αυτό και αναφέρεται συνέχεια στα ίδια στοιχεία. Μπορεί κάποιος να τους κουράζει όταν ακούει το ίδιο και το ίδιο και είναι και λογικό και εγώ μπορεί να το πάθαινα αυτό, αλλά είναι η ενέργεια που πρέπει να εμπεδώσεις και σε μία στιγμή, με μία φορά δεν γίνεται. Θέλει κάθε φορά κάτι πιάνει το υποσυνείδητο, κάθε φορά που βλέπεις, ακούς κάτι, αυτό δουλεύει μέσα σου χωρίς να το καταλαβαίνεις. Έτσι λοιπόν η ανθρωπιά, η ελπίδα, το όραμα, η καινοτομία, η πίστη, η έμπνευση και η ηρεμία είναι κάτι που θα σε απασχολήσει πάρα πολύ το επόμενο χρονικό διάστημα και πολύ καλά θα κάνει. Άρα λοιπόν στο παρελθόν είχες το φόβο οδηγό σου, πρόσεξε, βλέπεις τα σκοτάδια σου είχες οδηγό σου και σε πήγαιναν όλο και πιο βαθιά, όλο και πιο βαθιά, και τώρα δεν έχεις το φόβο, δεν θα έχεις το φόβο οδηγό σου, θα έχεις το αστέριο οδηγό σου, καταλαβες. Έχει τεράστια διαφορά, γιατί το ζήτησες αυτό. Για να δούμε τι γίνεται στα ερωτικά. 2 ψήφοι. Λογικό. Όλα αυτά σου φέρνουν ένα βαθμό δυσκολίας για να πάρεις αποφάσεις. Θα είσαι αυτό το διάστημα, μιλάμε, το μυαλό σου θα καίγεται τι απόφαση να πάρω. Όμως τι θα κάνεις με τη Βασίλισσα Ξυφών? Θα θωρακιστείς, θα θωρακίσεις το συναίσθημα και θα πάρεις αποφάσεις βάσει της λογικής. Αυτό που είπαμε πριν. Έτσι λοιπόν θα βγεις από μια ζώνη άνεσης, όμως
δεν ήταν σωστή άνεση αυτή, ήταν ότι δεν ήθελες να πάρεις αποφάσεις, αυτό δεν ήταν καλό για σένα, σε πίεζε, εσύ νόμιζες ότι έλα μωρέ, μην το σκεφτώ τώρα, ας το σκεφτώ λίγο αργότερα αυτό, πίεζες τον εαυτό σου με αυτόν τον τρόπο. Καταλαβες. Εδώ όμως θα σου πω και για το άλλο σου μισό. Ακριβώς αυτό σε αυτή τη φάση είναι και το άλλο σου μισό. Δηλαδή δεν ήθελε να πάρει αποφάσεις, δεν ήθελε να αντιμετωπίσει τις αποφάσεις του ή της και τώρα ήρθε η ώρα να τις αντιμετωπίσει. Θα διαλέξει ή εσένα ή έναν άλλον δρόμο. Το ίδιο και εσύ όμως. Κάθεται και σκέφτεται με τούτα και με τα άλλα, με τα 7 πεντάκτηνα δηλαδή, ότι υπάρχει κάτι πάρα πολύ καλό σε εσάς, κάτι το οποίο είδε ότι είσαι πολύ πιο όριμη να αντιμετωπίζεις καταστάσεις. Εξετάζει αυτό το διάστημα τη συμπεριφορά σου, την ενέργειά σου. Είναι κρόνια κάρτα, τα 7 πεντάκτηνα, στον Ταύρο πάλι. Ο Ταύρος βλέπω ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο άνοιγμα. Και έτσι λοιπόν εξετάζει την πορεία που κράτησες εσύ όλο αυτό το χρονικό διάστημα, που ίσως δεν τον ενόχλησε, ίσως κράτησες μια θέση με αυτούς που μπερδεύτηκαν στη ζωή σας αξιοπρεπέστατη. Και έτσι λοιπόν βλέπει εδώ ότι αξίζει να επενδύσει, βασικά έχει επενδύσει ψυχικά αυτός ο άνθρωπος σε σένα στο παρελθόν, και λέει εδώ, σκέφτεται ότι έχετε ρίζες μαζί και αυτός δεν μπορεί να σε ξεχάσει δηλαδή, και αυτός ό,τι και να έκανε στη ζωή του δεν μπόρεσε να σε βγάλει από το μυαλό, και δεν ξέρει απλά τι να σου πει. Βλέπεις, έχει μια σιωπή εδώ. Ακόμη και αυτή η σιωπή, δηλαδή όταν θα έρθει μπροστά σου αυτό το άτομο, θα το δεις πολύ σκεπτικό. Θα δεις ότι θα κάνει μεγάλες παύσεις στην επικοινωνία σας και αυτό θα ξέρεις ότι θα είναι αυτή η σιωπή, θα είναι η εξομολόγησή του. Και άμα, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος έχει σκυμμένο το κεφάλι, ξέρεις, τι να πει, δεν έχει κάτι να πει. Τι να πει, ότι χάσατε χρόνο. Αυτά στη δική σας περίπτωση, στο καρμικό, είναι τίποτα, όχι ο χρόνος που χάθηκε. Τα λόγια που θα μπορούσαν να υποθούν δεν είναι τίποτα μπροστά στην ενέργεια που χάθηκε. Η ενέργεια είναι τόσο ισχυρή σε ένα καρμικό, που τώρα που το καταλαβαίνει και εσύ και αυτός, όχι απλά μετανιώνει, αλλά δεν μπορεί να εκφραστεί με λόγια, άρα ακόμη και αυτή η σιωπή θα είναι, είπαμε, ένα είδος εξομολόγησης αυτού του ανθρώπου. Με τα τρία κύπελα λέει ότι, βλέπεις πανσέλινος εδώ πάλι, λέει με τα τρία κύπελα ότι θέλει να μοιραστείτε την ευτυχία σας μαζί, λέει εσύ είσαι η ευτυχία μου. Εδώ μπορεί να γνωριστήκατε και μέσω φίλων ή να ήσασταν φίλοι. Θέλει να μοιραστεί, λέει, την ευτυχία ή και την επιτυχία, ό,τι είναι να έρθει στο μέλλον μαζί σου. Ίσως εδώ βοηθήσουν κάποια άτομα, ειδικά αν κάποιος είναι στην ενέργεια του καρκίνου ζώδιο οροσκόπο σελήνη, θα μπει κάπως έτσι να βοηθήσει. Επίσης λέει θέλει κοινωνικά να είστε μαζί και να σου πει με έναν τρόπο ότι αυτό που είχε τελειώσει μεταξύ μας δεν ήταν το τέλος, είναι μια καινούρια αρχή τώρα που το τέλος θέλει να το γράψετε μαζί κάτω από τελείως διαφορετικές συνθήκες και θέλει να σου προσφέρει την αγάπη. Έλα εντάξει, τώρα ξέρεις, μερικά ανοίγματα με συγκινούν κιόλας, έτσι. Το σημερινό άνοιγμα με συγκινεί. Λοιπόν, με τον άσο των κυπέλων λοιπόν λέει ότι αυτή τη στιγμή είναι λόγω των ενεργειών που υπάρχουν και των αστρολογικών, αλλά και των ενεργειών που υπάρχουν γενικότερα, υπερχιλίζεται και οι δύο από το συναίσθημα ο ένας για τον άλλον και συνδέεστε πνευματικά. Πνευματικά συνδέεστε για την αγάπη, άσος κυπέλων. Ένα δώρο λοιπόν, είσαι λέει το δώρο μου και θέλω να σου προσφέρω την καρδιά μου ως δώρο για να νιώσω συναισθηματική πληρότητα. Οπότε αυτό που λέει είναι ότι ξεκινάτε μία καινούργια αρχή μαζί
ναι, με διαφορετικές συνθήκες αυτή τη φορά, με αποκαλύψεις και όλα αυτά που χρειαζόταν να γίνουν. Μία αρχή όμως που θα βασίζεται στο συναίσθημα και στην πνευματικότητα. 2 ράβδι. Προσπαθεί λοιπόν σήμερα που μιλάμε αυτό το άτομο να προγραμματίσει τον τρόπο που θα κάνει τα επόμενα βήματά του, σκεπτόμενος ή σκεπτόμενη. Προσπαθεί λοιπόν να προγραμματιστεί, προσπαθεί να οργανωθεί για τα βήματα που θα κάνει. Έχει, λέει, μεγάλη επιθυμία για να είστε δίπλα του στο μέλλον. Υπήρχε στο παρελθόν μια αναποφασιστικότητα όσο αφορά αυτό. Εσείς βγάλατε τα 2 ξύφη, αυτός και 2 ράβδι. Το ίδιο είχατε και οι δυο σας, το διάρρη. Το διάρρη όμως είναι και η διαδικότητα. Είχατε εκεί οι δυο σας μια ανασφάλεια, μήπως ξαναπερνούσατε τα ίδια, αυτές οι πισόπλατες μαχαιριές, μήπως σας ξανασυνέβαιναν και όλα αυτά. Είχατε λοιπόν και οι δυο αυτή την ιστορία, αλλά δες λίγο εδώ, έχει ένα ρολόι. Αυτό το ρολόι είναι στο 12. Είναι η ολοκλήρωση λοιπόν και οι 2, 6 και 6, 12. Έρχεται τώρα να ανοίξει μια καινούρια πύλη εδώ και αυτά τα σκοτάδια του παρελθόντος να τελειώσουν και οι αναποφασιστικότητές σας επιτέλους να πάρουν ένα τέλος και των 2. Ο ένας δεν μπορούσε να σκεφτεί καθαρά για άλλο λόγο και ο άλλος για άλλο λόγο. Και τελική ενέργεια βγαίνει η Βασίλισσα Ράβδων. Η Βασίλισσα Ράβδων, δηλαδή τα κορίτσια στην παρέα, της παρέας μας, είναι πιο ισχυρά εδώ και αυτός βγαίνει βασιλιάς νερού. Σε όποιο ζώδιο και να είστε, δεν έχει καμία σημασία, γιατί είπαμε ότι στο χάρτη μας έχουμε κάπου σχεδόν όλα τα ζώδια παίζουν στο χάρτη μας. Άρα λοιπόν κάπου το αγόρι στο χάρτη του έχει νερό και εσύ κάπου στο χάρτη σου έχεις φωτιά. Και γενικά είναι ένα καρμικό έντονο φωτιά και νερό. Μπορεί να είναι και ανάποδα, δηλαδή το αγόρι να είναι φωτιά και το κορίτσι νερό. Γενικά υπάρχει αυτή η ενέργεια. Το αγόρι λοιπόν τι κάνει με το βασιλιά νερού, αφυπνίζεται. Αυτό το διάστημα ξυπνάει, ενέργεια σκορπιού και θέλει να το ξαναπιάσετε από την αρχή. Εμπιστεύσου, λέει, αυτό σου στέλνει κάποια σημάδια, κάποια μηνύματα ενεργειακά, εμπιστεύσου, λέει, το ένστικτο. Μεγάλη αίρια. Είναι σαν να σου μιλάει μέσα από τις σκέψεις του, γιατί είπαμε πολλές φορές ότι τα καρμικά συνδέονται ενεργειακά οι σκέψεις τους, σαν να σου στέλνει τα vibes ότι εμπιστέψου το ένστικτό σου, αυτό που νιώθεις για μένα, γιατί καταλαβαίνω ότι χαθήκαμε στο παρελθόν για τελείως λάθος λόγους, αλλά στο τώρα δες, θέλω να σου δώσω, λέει, την καλύτερη μου κάρτα, τον άσο των κυπέλων. Ο βασιλιάς του νερού, αυτή είναι η καλύτερη του κάρτα. Και σου λέει ότι το ένστικτό σου δεν έχει κάνει ποτέ λάθος. Εσύ μερικές φορές μπορεί να το ερμήνευσες λάθος, αλλά δεν κάνει το ένστικτό σου λάθος. Και το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος λέει ότι κοιτάζει, έτσι πως κοιτάζει τον ορίζοντα, αυτό που σκέφτεται είναι ότι εσύ, το δικό σου χαμόγελο, η δική σου ζωντάνια, η δική σου ενέργεια, τον έκαμνε αυτόν τον άνθρωπο να φωτίζεται το φως, να φωτίζεται η άβρα, η ενέργεια φως. Έτσι λοιπόν έχουμε με τους 6 ράβδους μία νίκη, που η νίκη αυτή έχει να κάνει, από ό,τι κατάλαβα, με το ότι αυτός ο άνθρωπος αναγνωρίζει, και έτσι θα νιώσεις πολύ περήφανη. Θα μου πεις τώρα, από αυτόν περίμενα. Όχι, δεν περίμενες από αυτόν, αλλά αυτός είναι η αιτία που φτάνεις εσύ να γίνεις τόσο περήφανη για σένα. Μέσα λοιπόν από αυτό λέτε εσείς ότι πόσο περήφανη νιώθω για μένα, και η καρδιά σου πολλές φορές αυτές τις μέρες θα χτυπάει λίγο πιο δυνατά, μη μου αγχωθείτε. Απλά θα νιώθεις, ρε παιδί μου, πιο έντονα τους καρδιακούς παλμούς, με την καλή έννοια όμως, μην αγχωθείς, έτσι. Εσύ λες ότι πίστευες, θα του πεις αυτού του ανθρώπου ξεκάθαρα με το λόγο σου, ότι εγώ πίστευα ότι θα ήσουν πάντα εδώ, ότι δεν θα εγκατέλειπες την προσπάθεια κτλ. Αυτός με τον ακόλουθο ράβδον θα σου πει ότι
έκανα τόσα λάθη στο παρελθόν, γιατί λειτουργούσα κάτω από πίεση και όταν έβλεπα ένα εμπόδιο μπροστά μου, δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Θα σου πει αυτό το άτομο. Μάλιστα. Απ' την άλλη, μας λέει ότι και σε αυτόν έχουν αποκαλυφθεί πράγματα, όχι μόνο σε σένα. Ό,τι είπα για σένα ισχύει και για αυτό το άτομο. Οι αποκαλύψεις της ενέργειας δεν γίνονται μόνο σε σένα, γίνονται και στο άλλο σου μισό. Έτσι, το έχουμε καταλάβει αυτό. Απλά λέει ότι αυτό το άτομο κάποια στιγμή φοβόταν τι θα μπορούσε να είχε συμβεί, φοβόταν το μέλλον όταν ήσασταν μαζί, γιατί μπορεί να πίστευε τότε ότι δεν είχε την κατάλληλη δυνατότητα, τις κατάλληλες δυνατότητες, ξέρεις, κάτι τέτοιο. Καταλαβες. Οπότε άστα να πάνε εδώ πέρα, μην το συζητάς. Πάντως λέει ότι δεν μπορούσε το βάρος της αγάπης, δεν ήταν έτοιμος, κάτι τέτοιο. Του ήρθε πολύ αγάπη, ήταν πιο ελεύθερο πνεύμα, ήθελε πιο ελευθερία, πιέστηκε, ποιος ξέρει. Αλλά το άγχος αυτού του ανθρώπου είναι, αν το σκέφτεσαι όπως σε σκέφτεται. Βλέπεις εδώ, είναι μια συγκλονιστική κάρτα αυτή. Θες το συναίσθημα αυτού του ανθρώπου και η αγωνία του, βλέπεις η στάση, είναι λίγο, ξέρεις, σκέφτομαι, αλλά έχει και μια αγωνία όλο αυτό. Αν με σκέφτεσαι όπως και εγώ. Και από κάτω δεν είναι τυχαία τα 9 κύπελα. Όπως δεν είναι τυχαίος και ο ήλιος, όπως δεν είναι τυχαία η κάρτα με τον άσο των ράβδων, που είναι η ευκαιρία, όπως δεν είναι τυχαία τα 2 κύπελα που είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, και όπως δεν είναι τυχαίος και ο υπότης των ράβδων που θέλει να έρθει γρήγορα κοντά σου. Δες τι ωραία συγκλονιστικά που τελειώνει το άνοιγμα. Αυτός ο υπότης λοιπόν μεταμορφωμένος, αλλαγμένος, πάει στο άλλο του μισό, να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα με τον ήλιο. Κάνετε και οι δύο την ίδια ευχή, εδώ με το βασιλιά νερού, γιατί και οι δύο τι κάνατε, πήρατε τα μαθήματα, τα καρμικά σας μαθήματα. Πήρατε τα μαθήματά σας με μια κατάσταση που τέλειωσε, όπως είπαμε, τόσο ξαφνικά, τόσο περίεργα, και μπορεί αποσβολωμένοι και οι δυο σας να είχατε χάσει την αρχή, τη μέση, το τέλος, να μην καταλάβατε τι έγινε στην ουσία. Εδώ υπήρχε πολύ λάθος εκτίμηση γεγονότων, πραγμάτων, καταστάσεων, και εγώ κρατάω την ευκαιρία, τις ευκαιρίες που μας δίνει το σύμπαν πάντα, όταν βλέπει ότι υπάρχει κάτι, και τα καρμικά είπαμε και θα το λέω συνέχεια ότι δεν είναι κάτι απλό, είναι κάποια πολύ ιδιαίτερη ενέργεια, που ο χρόνος για να τη μάθεις είναι το πρόβλημα της καθυστέρησης, που καθυστερούν τα γεγονότα. Και η αλήθεια ποτέ δεν είναι άσπρο μαύρο. Έχει και άλλα πράγματα τα οποία τα μαθαίνεις μέσα από αυτή τη διαδρομή της μεγάλης ιέρειας, της πνευματικότητας κτλ. Εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο και σήμερα. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό. Αλλά αν θα κάνεις, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει το βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Θα πω κάτι εδώ με αφορμή ένα σχόλιο που διάβασα, ότι δεν απαντώ σε τηλέφωνα και κάτι τέτοια, και σε μια κυρία που μάλλον μπερδεύτηκε με κάποιο ψεύτικο προφίλ δικό μου. Εγώ δεν στέλνω σε κανέναν μήνυμα, ούτε τηλέφωνα παίρνω, τίποτα. Εσείς μου στέλνετε το μήνυμα και έτσι ξεκινάει η επικοινωνία μέσω Messenger, Instagram, Viber κτλ. Ποτέ δεν θα πω σε κάποιον κάνε εξόρκια, κάνε το ένα, κάνω το άλλο, θα σε λύσω κάτι. Ποτέ τέτοια κουβέντα δεν θα την κάνω ποτέ. Είναι αυτά που παλεύω ούτως ή άλλως, αλλά δυστυχώς όπως και σε άλλους έτσι κλέβουν και τα δικά μου προφίλ που είναι... Ούτε γνωρίζει κάποιος από πού είναι. Άλλοι είναι από την Ελλάδα, άλλοι είναι από την Ιταλία, άλλοι είναι από το Ινδία, από το Πακιστάν.
Παίρνουν και τη φωνή σου, παίρνουν και τα βίντεό σου, παίρνουν τα πάντα. Προσέξτε λοιπόν, θα μπαίνετε μέσα και θα βλέπετε τους ακολούθους, από εκεί θα καταλάβετε πολλά πράγματα. Βλέπετε σχόλια, ακολούθους, τα στοιχεία να είναι τα γνήσια. Με έναν τρόπο μπορείς να το καταλάβεις, ειδικά όταν δεις τους ακολούθους, που συνήθως αυτές οι περιπτώσεις έχουν πολύ λίγους ακολούθους, 1.000 άτομα, 2.000 άτομα, που, που ακολουθούν αυτοί περισσότερο, έτσι. Οπότε προσέξτε το αυτό, γιατί πραγματικά όταν είσαι ευάλωτος και ευαίσθητος μπορεί να την πατήσεις και να γίνει και στο όνομά μου αυτό ή στο κάθε ανθρώπου το όνομα, και λίγο είναι δύσκολο και για σένα και για μένα και για όλους, ειδικά για σένα που σε εξαπατούν. Οπότε έχε το νου σου σε αυτή την ιστορία. Σε ευχαριστώ θέρμα λοιπόν που είδες ένα βίντεο μου ακόμα. Να είσαι καλά. Το άνοιγμα έχει τρομερή, πολύ ισχυρή ενέργεια, ευκαιρίες με ήλιο, με ευχές στην αγάπη. Η Πανσέλινος έχει να κάνει, μη τη φοβάσαι τη συγκεκριμένη Πανσέλινο, έχει να κάνει με το ξεκαθάρισμα στη ζωή σου για να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Αν δεν είναι αυτό το άτομο για σένα, θα στο ξεκαθαρίσει αυτό το διάστημα, που σημαίνει ότι θα πας για καλύτερα. Πάντα να θυμάσαι ότι όταν γίνεται κάτι, θέλει να σε προστατεύσει το σύμπαν και όχι να σε τιμωρήσει. Απλά όταν το ζούμε, λέμε πω τι μας συνέβη. Όπως μια απώλεια, οποιαδήποτε απώλεια. Πάντα τα βάζουμε με το σύμπαν και δεν τα βάζουμε με το κακό σύμπαν, το βάζουμε με το καλό σύμπαν. Αυτό είναι το θέμα. Με το καλό τα βάζουμε και όχι με το κακό. Θα μου πεις γιατί το καλό δεν εμποδίζει το κακό. Γιατί έτσι είναι αυτή η ιστορία. Δεν γίνεται να τα ζούμε όλα τέλεια. Πρέπει να πάρουμε τις αποφάσεις μας σύμφωνα με τη δική μας εκτίμηση της ενέργειας. Είναι δική μας η ευθύνη αν θα ακολουθήσουμε το καλό και το κακό. Να προσέχετε λοιπόν τον εαυτό σας, να τον αγαπάτε τον εαυτό σας, γιατί όπως αντιληφθήκαμε όλοι, είναι πολύ λίγη και μικρή η ζωή για να αυτοκαταστρεφόμαστε με στεναχώρια. Άντε έχουμε κάποιες στεναχώριες που δεν μπορούμε να αποφύγουμε, αλλά στεναχώριες οι οποίες τις κάνουμε εμείς με τον εαυτό μας και τον αυτοκαταστρέφουμε, αυτό είναι λίγο απογορευτικό. Να είσαι καλά, να προσέχεις.